Να το πιάσω εγώ με το χέρι και να βγάλουμε το ψάρι από το ζωντανό πρωτοκάλι. Όχι, μάζεψε και κάτω ακόμα κομμάτι. Πιο μεγάλο είναι, μάρακα από το πρωτοκάλι. Άμα δίνεις και το πλαχτό. Α, μπράβο, εκεί κοιτά. Καλά, ναι. Καλό είναι. Πάρει μια φωτογραφία Μανώλη. Κάτω, ακόμα τέτοιος. Δεν είναι πιασμένο καλά. Περίμενε. Τα αγκίστρα τα βλέπεις. Έτσι, καλά είναι πιασμένο. Καλά είναι το μέσα, αλλά τα έξω τα βλέπεις. Για πάρε λίγο την απόχη. Πάρε την απόχη να βγεις και το... Να βάλω τη σημάνα την μπλούζα. Ας σου ψηλεί ωραία. Ωραία. Σε ψάρεις τώρα. Κάτω μια κουβέντα. Με το ψήφισμα έχεις να κάνεις. Έχει... Πειράζει άμα το κάνουμε αυτό. Μόνο στον κόφτη με το βάλεις. Α, όχι. Μπροστά με τη μύτη πάρ' το.